Two girls, one star. Γεια σας, με λένε Μέρη. Εμένα Στέλλα. Και σήμερα έχουμε έρθει στο Mediterranean Cosmos, το Εμπορικό κέντρο. και θα κάνουμε τις βόλτες μας. Πάμε! Σήμερα. Ήρθαμε στο Κόσμος και ψάχνουμε να βρούμε ρόλερ για μένα, γιατί μόλις έχει λίγο καιρό που έπεφτα και τώρα πρέπει να βρω τα δικά μου ρόλερ, αλλά δεν βρίσκω πουθενά το νούμερό μου. Οπότε let's go! Έλα Στέλλα! Τώρα ήρθαμε στα Intersport 5ο μαγαζί και ελπίζω να βρούμε. Πάμε. Περιμένουμε να μας δείξουν, μην είναι κανένα μπλε τώρα, κανένα μαύρο. Να είναι λίγο πιο καλό. Αλλά μάλλον βρήκαμε, είμαι τυχερές. Θα τα δοκιμάσω κιόλας. Δόν. Μπορώ να τσουλήσω. Και εγώ νομίζω από εδώ τα είχα πάρει τώρα. Κάνουμε βίντεο. Βρήκαμε. Κοιτάξτε, είναι και ροζ. Τέλειο. Βρήκαμε.